Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε φτάσει στα σύνορα της Βουλγαρίας και ολοκληρώσαμε τον έλεγχο των διαβατηρίων. Εδώ το team έτοιμο να αναχωρήσουμε. Φώτα αναμένα, ναι, ξέρετε, στη Βουλγαρία το κουμπαράκι μου τα γνωρίζει όλα. Φώτα αναμένα, χιλιόμετρα κτλ. Εντάξει, πήρες βινιέτικα. Πάρα πολύ ωραία. Άιντε. Και αφού τελειώσαμε τον έλεγχο των διαβατηρίων, μπήκαμε στη Βουλγαρία με προορισμό στην επόμενη μας στάση στη λίμνη Ντόσπατ, στην περιοχή Σμόλιανα. Πηγαίνοντας προς τη λίμνη Ντόσπατ, πέρασαμε και από μουσουλμανικό χωριό, το οποίο βέβαια δεν έλειπαν και τα περίφημα τζαμιά. Και όσο πλησιάζαμε προς τον προορισμό μας, τα έλατα κάλυπταν τον δρόμο ακόμα περισσότερο, κάνοντας τη διαδρομή ακόμα πιο όμορφη. Τι έπαθες? Ένα βιδάκι στην εξάτμιστη. Έφυγε. Στους κραδασμούς. Έφυγε. Κόντεψε, το πρόλαβα.
Α, το πιασες. Έχεις κατσαβίδι. Ένα βιδάκι. Του φύγει μια βίδα να την πρόλαβε. Θα σταματήσουμε εδώ λίγο να κατεβούμε. Και η πρώτη μας αβαρία είναι εδώ στο κουμπάρο του Λευθέρη του Στάθη. Για να τραβήξουμε και πλάνο. Πού είναι το... Πού έφυγε η βίδα? Πού? Όχι ρε φίλε. Τη σφαλιάρα που του έριξες την έγραψα. Να ξέρεις. Θα την κάνω viral. Πήγε. Πόσες φορές ήθελε να σε προσπεράσει? Άνοιγες εσύ. Κάηκε. Γι' αυτό. Τι να κάνω, αφού από πίσω το κολλητάρι σου έρχεται με 20. Μα άνοιγες εσύ, άνοιγε αυτός. Έκοβες εσύ, έκοβες. Μα με το που με πέρασε το λέω εντάξει, λέω έχει αγανακτήσει, θέλει να φύγει. Είχε αγανακτήσει, λέω, και πολύ άργησε. Λέω εντάξει, θα σκάγε, λέω. Και εγώ αγανάκτησα. Όχι, άναψε ρε, άναψε ρε. Μα εγώ άναψα εγώ. Άνοιγε ο Παναγιώτης, άνοιγε αυτός. Έκοβε ο Παναγιώτης. Ξανά άνοιγε ο Παναγιώτης, ξανά άνοιγε. Ξανά, λέω εντάξει, μετά έσκασε. Λέω θα σκάγε. Άμα δεν άνοιγε, θα σκάγε. Αλλά το ρίχνει μια σφαλιάρα η Μαρία εκεί πέρα που σε πλησίαζε. Μόνος του. Την έχω γράψει εγώ, την έχω γράψει. Μετά Σαν... μετά έκοψε γιατί δεν ήξερε ότι έπρεπε να στρίψει. Σε λάθος σημείο έκανε προσπέραση. Ναι. Όταν δεν έχω διαβάσει. Και μετά βλέπει διασταύρωση και λέει κόλλη ταχύτητα. Μου λέει, ακούς, μου λέει Αναστασία, με το που είδε την πρώτη διασταύρωση, τα χάσε. Εκεί σε λάθος σημείο άνοιξε. Φύγε, φύγε, αφού πήρες γκάζια, φύγε. Εντάξει, και άμα σε στρίβατε τι θα κάνεις? Τι να κάνεις, να γυρνούσες. Είμαστε έτοιμοι. Έχετε τον νους όμως γιατί δεν είναι. Το σφιξές, εντάξει. Και αφού επισκέπασε ο φίλος μας ο Στάθης στη βλάβη του, στη μηχανή, συνεχίσαμε την πορεία μας για τη λίμνη Ντόσπατ. Φτάνοντας λοιπόν στη λίμνη Ντόσπατ, θα ήθελα να αναφερθώ ότι είναι μια τεχνητή λίμνη που βρίσκεται στο δυτικό τμήμα της οροσειράς της Ροδόπης στη Βουλγαρία. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη σε χωρητικότητα και τροφοδοτείται από τον ποταμό Δεσπάτη.
και καφέ εδώ. Έλα, μπες από πίσω. Εδώ το κουμπαράκι ο Λευτέρης ετοιμάζεται. Είσαι φοβερός. Και εσύ, κουμπαράκι μου. Είμαστε στη Βουλγαρία, στη λίμνη Ντόσπατ. Ωραίο τοπίο. Έλατε, ένα νησάκι. Θαλάσσια σπορ κάνουν εδώ. Μπορείς να νοικιάσεις και ένα βαρκάκι για να κάνεις το γύρο της λίμνης. Θα πάμε και στο φράγμα σε λίγο, να δούμε και μια θέα από εκεί. Ομάδα φωτιά. Ομάδα φωτιά εδώ. Ομάδα δηλητήριο. Ο διοργανωτής εκεί έχει business. Εδώ, κουμπαροκατάσταση, Στάθης, Γιάννης. Σύζυγος, άντε γεννάει. Κύριε φίλε. Σύζυγος. Εγώ αυτό είπα, είναι χημικές. Αφού βγάλαμε και τις αναμνηστικές μας φωτογραφίες στη λίμνη Ντόσπατ, επισκεφτήκαμε και το φράγμα της περιοχής. Έλα, τραβάω βίντεο. Έτσι το κάνω Γιάννη και στο σπίτι. Έτσι το κάνεις. Τον ελέγχεις άμα αντέχει ακόμα όπως... Πολύ φασαρία. Τι θες, γυναίκα? Τώρα φεύγοντας θα τον τραβήξουμε. Παναγιώτη, από τις Λακκούβες έλα! Αυτός είναι τρελός, πάντα ρούχα. Ωραίοι, μπράβο παιδιά. Σου είπα ότι σ' αγαπάω πολύ. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Εσύ έκανες καμία βλακεία, Όχι. Ποιος ρε? Περιμένει, πες τον. Περίμενε, Νίκο. Ορίστε κύριε. Συγγνώμη κύριε, ποιος είσαστε? Τι θα γίνει με αυτό το Ελευθέρη ρε φίλε? Πώς την παλεύετε εκεί πέρα στο Μασούτι δηλαδή? Και ο τελευταίος ήρθε και ο τελευταίος ετοιμάζεται. Χρονοκαθυστέρησε ο Πούστης. Μετά την επίσκεψή μας στη λίμνη Ντόσπατ και στο φράγμα, συνεχίζουμε για τον τελικό μας προορισμό που είναι το χωριό Τρικράτ, όπου θα επισκεφθούμε το σπήλαιο με την ονομασία το Λαρίκι του Διαβόλου. Φανταστικό, Εδώ είναι που στενεύει ο δρόμος.
λαρίκι του διαβόλου είναι αυτό. Εδώ είναι που θα πρέπει να βγούμε φωτογραφία. Να το λαρίκι. Εδώ να μην σταματήσουμε λίγο να παίξουμε. Να μπούμε και να βγούμε από το τούνελ, αυτό έλεγα. Εδώ είμαστε, φτάσαμε. Ναι, κατέβα για να το βάλω. Έπρεπε να σταματήσουμε λίγο εκεί να παίξουμε με τη σπηλιά. Go back. Να μπούμε και να μας τραβήξει η γυναικούλα σου ή η γυναικούλα μου, ξέρεις, να βγαίνουμε με τις μηχανές. Η τοποθεσία ήταν φανταστική, με ψηλούς βράχους να δημιουργούν μια ιδιαίτερη φυσική ομορφιά. Αφού χαζέψαμε το τοπίο και βγάλαμε τις αναμνηστικές φωτογραφίες, συγκεντρωθήκαμε έξω από το σπήλαιο, όπου στη συνέχεια θα μπαίναμε μέσα για να δούμε το σπήλαιο με την ονομασία το λαρίκι του διαβόλου. Και μπαίνουμε στο λαιμό του διαβόλου. Καλημέρα. Γεια σου. Νικολάκη, έχει λέει μία εδώ 200 μέτρα σκαλοπάτια που πρέπει κάπως να σκαρφαλώσουμε και θα βγούμε στον επάνω δρόμο άμα θέλετε. Όχι, δεν νομίζω να θέλουμε. Την ευθεία θα προτιμήσουμε. Την ευθεία θα προτιμήσουμε. Για να δούμε από πίσω το κρου που ακολουθεί κανονικά. Νικολάκης, περάσει. Πρόσεχε εσύ, Νικολάκης, Μαρία. Γεια σου. Λευτέρης που είναι. Πίσω. Μονίμως αυτό το παιδί πίσω. Αυτό το παιδί μονίμως πίσω. Okay, my friends. And good luck down there. Be careful. Το σαλαρίκι φαίνεται, σαλαρίκι. Πραγματικά, γι' αυτό το λέτε. Δροσιά την έχει. Μια δροσιά την έχει. Δεν είναι για μάνικο. Προσοχή, γλιστράει. Παναγιώτη, που είμαστε? Είμαστε στο λαρίκι του διαβόλου, είπαμε, και πάμε όλο και πιο βαθιά. Κάποια στιγμή θα φτάσουμε στο στομάχι. 20 λεπτά περπάτημα για να πάμε και 20 να έρθουμε. Όχι, αποκλείεται. Όλα καλά. Σταματήστε. Αφήσω και τον ίσο αν θέλεις. Τι είπε, ότι βγαίνω με αυτό το ίδιο σημείο? Ναι. Κάνω μάτια. Προσοχή τα μάτια. Νεράκου. Ωχ, Θεέ μου. Τι τραβάμε. Ελάτε παιδιά. Σιγά σιγά και προσοχή, εντάξει. Συνεχίζουμε. Δεν είναι πολύ, έχουμε φτάσει σχεδόν στην κοιλιά.
Και εκεί κάτω, παιδιά, είναι το στομάχι του διαβόλου. Θα και ένα ελληνικό κοιμήλιο, όπως συνήθως, σε όλο τον κόσμο. Κάπου βρίσκουμε και ένα δικό μας κοιμήλιο. Άλλο ένα μνημείο εδώ. Κουφάλα. Κουμπάρε, κουφάλα, καλά που δεν ήρθες. Κοίτα εδώ σαλοπάτια που θα ανεβούμε τώρα. Ξεκίνα να μετράς. Ο Γαζέτης έρχεται, παιδιά. Με την ταχύτητα του φωτός, θα έλεγα. Γεια σου, Γαζέτη. Γεια σου, παιδιά. 100 σκαλιά εδώ. Ο άλλος είπε κάτι για 200 μέτρα, δεν πήγε σκαλοπάτια. Τραβάω. Παιδιά, η Αναστασία θα με σκοτώσει σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σε 10 λεπτά που θα ανέβω. Όχι σήμερα. Όχι, εδώ. Σε δωμάτιο θα πας τραβάω. Δεν υπάρχει. Τι τραβάω. Μωρό μου, σ' αγαπάω. Στο είπα. Χαίρεσαι με. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Ναι. Αυτό έλειπε. Ήρθε και η Μαρία του Γαζέτη. Που και αυτή την αγαπάει πάρα πολύ ο Γαζέτης. Εννοείται. Καλά, δεν το συζητάμε. Εννοείται. Έχει πέσει πολύ αγάπη. Λευτέρη, πες μας πόσο αγαπάς τη Μαρία. Ατελείωτα, είδες. Ατελείωτα. Έχουμε άλλα 350 σκαλοπάτια. Ναι, πρέπει λίγο να σας τα πεις, θα τα κάνουμε. Τι τρέχουμε. Αλλά 800 κάνω, το θέμα είναι. Τι είναι Μαρία, για πες μας τι είναι το θέμα. Το ύψος λίγο, όλα. Έλα κάνετε. Μένω και κοιτάω στα... Κοριανόγλου Ασαμάτιδος. Βρήκε τον κόλπο. Και συνεχίζουμε να ανεβαίνουμε. Εντάξει, το τοπίο είναι μαγικό, αλλά δεν είναι για κλειστοφοβικούς, δεν είναι για καρδιακούς, δεν είναι για υπέρβαρους, δεν είναι για παππούδες και κυρίως δεν είναι για αγύμναστους. Όπα. Και η έξοδος φάνηκε. Ω, Παναγιά μου. Αυτό δεν ήταν γυμναστική, ήταν βασανιστήριο. Λέγε πρόεδρε, έτοιμο, γράφει. Παιδιά, το πρώτο αυτοκόλλητο στη Βουλγαρία μας. Εντάξει. Η ομάδα ήρθε εδώ στο team. 500 λέβα Στο πρόστιμο. λαρίκι του διαβόλου. 500 λέβα πρόστιμο λέει. Γιούπι. Δεν ξέρω, εγώ δεν απρόεδρος εκεί. Εδώ είναι άλλης ομάδας πρόεδρος. Δεν τρέπεσαι ρε, απαρνείσαι τον τίτλο. Όποιος έρθει εδώ πέρα να μην μπει στο σπήλαιο.
Αφού επισκεφθήκαμε το σπήλαιο, κολλήσαμε και το αυτοκόλλητο της ομάδας στην πινακίδα, συνεχίσαμε με προορισμό το ξενοδοχείο και μετά θα πηγαίναμε για φαγητό. Ύστερα από μια κουραστική μέρα χρειαζόμασταν ξεκούραση και φαγητό οπωσδήποτε. Ναι, από το ίδιο βγήκαν, ναι, τους βλέπεις. Και ο ποδοσφαιριστής το θυμάμαι. Ούτε ένας δεν έβαλε GPS, φεύγουμε έτσι. Trigrat Hotel. Εγώ έλεγα εδώ να φάμε, κατάλαβες. Ναι, έχει ρεστοράντ. Φτάσαμε! Δεν έχω λόγο. Εννοείται ότι δεν είχαμε τόσο στόχο. Και έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο μας. Ένα βαριά ακούω. Δεν ήξερα ότι επηρεάζει και εκεί, αλλά εμείς χάλια είμαστε. Δεν έφαγε ριζοκοφέτα μου. Είπα το γαζέτη, τώρα μια μας χαρίσει για μπριζόλα, τίποτα άλλο. Εγώ επειδή έχω πρόβλημα στο μάχη Ο πρόεδρος εδώ δείχνει την τέχνη του. Πάμε. Γεια σας παιδιά, γεια σας. Ήρθαμε εδώ στο Trigrat και μαγειρεύουμε και ψήνουμε. Γιατί μερικοί δεν ξέρουν να τρώνε. Να σε δω. Άντε! Νιώθω τελειώνω. Σε 15 διαφορετικά φάλτσα. Στο ρεφρέν είναι καλή. Στο ρεφρέν είναι καλή. Συγγνώμη, ναι. Στα μαχαίρια λείπεις πόνο. Αλλαγή χρονιά όταν κολλάνεις τις πέρλες μέσα και στο Όσκαρ που είναι τώρα. Κάπως έτσι έκλεισε μια υπέροχη γεμάτη μέρα, με υπέροχες διαδρομές, με σπήλαια, με πολλή γυμναστική, αλλά και υπέροχο φαγητό και πολύ καλή παρέα.
Την επόμενη μέρα πήραμε το δρόμο της επιστροφής, γεμάτη ενέργεια και έτοιμοι να γνωρίσουμε καινούργιες διαδρομές. Υγρασία, το χειμώνα δεν ανεβαίνεις εδώ άμα δεν έχεις αλυσίδες, ούτε για πλάκα. Φυσικά δεν έλειψε και η αναμνηστική βιντεοσκόπηση, όπου η ομάδα μας πέρασε μέσα από το υπέροχο τούνελ φτιαγμένο από βράχο, σκέτη φυσική ομορφιά. Όντως. Έχοντας σύμμαχο τον πολύ καλό καιρό, συνεχίσαμε την εξερεύνησή μας με προορισμό την πόλη Σμόλιαν, όπου θα επισκεφτόμασταν τον ομώνυμο καταράκτη της περιοχής. Στο δρόμο συναντήσαμε άλλο ένα υπέροχο τούνελ εδώ τι γράφει? Δεξιά λέει, να. Τι από εδώ, χωματόδρομο? Δεν έρχεται αυτός. Κάτσε να πάω να δω πόσο είναι και έρχομαι. Κάτσε πάω να δω και έρχομαι. Πού πάει τώρα, ο δρόμος είναι αυτός για να πας στην καταράκτη, με τρελάινς. Εδώ είμαστε δηλαδή. Ζдрасти. Καταράκτης. Πώς το είπαμε? Βαταπάκ. Do you speak English? Yeah. What do you need? The waterfall. Waterfall. You wanna see the waterfalls? No. Okay, so you need to know from here to there, to the Yeah. start of the canyon, you have 2 kilometers and a half. Oh, no. Okay. I have 5 motorbike back. Cannot open over to here. Okay, okay. Όχι, θα γυρίσουμε.
Θα πάμε κέντρο. Τελικά ο νεαρός μας είπε ότι έπρεπε να νοικιάσουμε κάποιο τζιπ, αφού πρώτα ανεβαίναμε μέχρι εκείνο το σημείο και μετά θα μας πήγαιναν με τα τζιπ μέχρι τον καταράκτη. Ήταν κάτι δύσκολο να γίνει, μιας και οι υπόλοιπες μοτοσυκλέτες δεν μπορούσαν να περπατήσουν αυτό το δύσκολο χωματόδρομο, και αποφασίσαμε να πάμε να πιούμε κάποιο καφέ στο κέντρο της πόλης. Κάτσε. Είναι μα δυνατόν, μαλάκα, γαμώ τους Βούλγαρους μου, γαμώ. Είναι καμιά 2 χιλιόμετρα χωματόδρομος, αλλά δεν πάει. Εγώ 5 φορές βρήκα κάτω τώρα. Πάμε στο κέντρο να βρούμε ένα καφέ, να πιούμε ένα καφεδάκι. Εντάξει, άιντε. Κέντρο. Έγινε νέο κέντρο. Να, εδώ έχει πινακίδα, πού γράφει κέντρο. Πάμε, Star Center. Τι είναι το Star Center? Α, παλιό. Στρίβουν αυτοί. Βρήκα καφετέρια, έχω σταματήσει. Να τη εδώ πέρα μπροστά μας είναι. Μια χαρά. Έλα, κατέβα. Αφού έπιαμε το καφεδάκι μας, ξεκινήσαμε για επιστροφή στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην ταβέρνα Πλαγιά, όπου θα σταματούσαμε για μεσημεριανό. Είναι μια ταβέρνα με πολύ καλό φαγητό και πολύ ωραία κοψίδια. Κάπως έτσι το ταξίδι αυτό έφτασε στο τέλος του. Περάσαμε υπέροχα, με υπέροχη παρέα. Τα λέμε στο επόμενο ταξίδι.